Ρε εσύ, πού είναι αυτός? Ή δεν έχει ξυπνήσει ακόμα? Μαλάκα, τι έχει κάνει στο σπίτι? Τι είναι αυτά, ρε μαλάκα? Τι είναι αυτά, ρε? Τι κάνει, μαλάκα, τρελός. Όρνιο! Ξύπνα! Ξύπνα ρε, τι γίνεται, δείξε εδώ το κρεβάτι, τι γίνεται? 5 λεπτά ακόμα ρε μαμά. Μαλάκα, τι έχει κάνει στο σπίτι μας αυτός? Δεν θα αργήσω. Τι δεν θα αργείς ρε, Σίκο, έχεις αργήσει ήδη ρε. Ρε τελειωμένε ρε, κατεστραμμένε, σήκω πάνω ρε. Τι είναι αυτό, δεν το άνοιξα ποτέ ρε μαλάκα. Τε βαλίες και... Τι είναι αυτό ρε? Τι είναι αυτά ρε Τόλι? Ασορτί με το πάνω είναι αυτό. Ποιο ασορτί, τι λες ρε, μα τι έχεις κάνει στο σπίτι μας? Αυτό ρε. Κάτσε δεν βλέπει ο Τόλης ρε, κάτσε να με να δει ρε. Τι είναι αυτά, τι έχω ρε. Ποια νύση είναι αυτή? Πώς τη λέγανε αυτή, δεν θυμάμαι. Τι χαμός γίνεται εδώ? Ρε σήκω πάνω ρε μαλάκα. Τι πουκάμισο, τι αυτό το Jaguar στο πουκάμισο πίσω? Δεν πήρα Jaguar αμάξι, πήρα τέτοιο πουκαμισάκι. Άιντε, καλημέρα, καλημέρα. Τι ώρα είναι ρε, δεν ξέρω τι καλή. Πάμε να πιούμε λίγο κομπισκάκι, να στανιάρουμε λίγο γιατί... Δεν το βλέπα να γίνεται βίντεο σήμερα, Κώστα. Ποιοι είναι αυτοί ρε. Δεν το βλέπα να μας κάνει βίντεο αυτός. Ωραία. Το μαλάκα, το σουρωμένε. Ρε σουρωμένε. Ρε σουρωμένε. Έλα ρε ο Τόλης ρε, σιγά ρε ο Τόλης ρε. Θέλω να του κάνουμε ένα καφέ για να συνέλθει και Σκάκι ρε, τι καφέ ρε. Άντε ρε, μην τα πάρω. Τι, επειδή πέσαμε, δεν κατάλαβα. Πέσαμε να ξανασηκωθούμε, Έτσι είναι. Έτσι είναι, να Σαν την Πασοκάρα έπεσα, αλλά ξανασηκώθηκε αγόρι. Έλα αγόρι μου, πιες τον καφέ σου να στανιάρεις. Άντε, άντε πας και κάνουμε κάνα βίντεο. Σουρωμένε. Κι αυτό ρε, δεν σου είπα ουισκάκι ρε, ρε αγόρι, τι είναι αυτά, άντε ρε Κώστα, πού τσε βρήκα ρε Κώστα. Ένα ουισκάκι ρε σήμερα, να τον κάνω τον καφέ ρε, τι είναι για μπουζούκια πάω ρε. Όχου να σε πάει και να σηκώσει. Αγόρι μου σήμερα δεν πας και κάνουμε κάνα βιντεάκι της προκοπής. Ο Τόλης ρε να συνέλθει ρε, μια χαρά είναι ο Τόλης ρε. Τι θέμα έχεις με τον Τόλη αγόρι μου? Το πρώτο θέμα που έχω, πώς και έτσι άλλαξε που κάμισο σήμερα, τι έγινε? Τι αλλά... Ωπα, ναι, δίκιο έχει αυτός ρε. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, δεν είναι δικό μου. Από τα κορίτσια τα ξέχασε πάνω μου. Δεν φάφερε, λέει Τόλι, βάλ το λίγο να σε δω. Άλλον δεν θυμάμαι. Δεν θυμάσαι, λογικό να μην θυμάσαι. Πολύ λογικό μου φαίνεται. Εντάξει, τι να κάνουμε. Ο Τόλης έχει κάποια πάθη. Δεν πειράζει. Τι στο τώρα? σπίτι μου πρέπει να γίνουν αυτά τα πάθη. Έλα ρε Κωστάκη τώρα, σπίτι. Τώρα σιγά το πράγμα μου ρε. Έλα τώρα, κάτι κακό έκανα μου ρε. Καλό έκανα στα κορίτσια ρε. Δεν θυμάμαι και πόσα ήταν τώρα. Πληρώσανε, δεν πληρώσανε. Δεν ξέρω ρε, πλήρωσα, έπρεπε εγώ να πληρώσω. Φαίνεται έχεις καταβολευτεί. Ήσουνα εσύ εδώ. Μια χαρά, έχεις καταβολευτεί τελείως. Εντάξει μωρέ, εντάξει, σου είπα δεν είναι σαν το μαγαζί, αλλά καλά είναι και εδώ. Εντάξει, στο μαγαζί, άμα αρχώσουν παλιά να δεις τι κάναμε. Για πες μας. Τώρα ο κόσμος θέλει να μάθει για την ερωτική ζωή του Τόλη. Κοίταξε, η ερωτική ζωή του Τόλη ήταν μια οδύσσια, θα έλεγε κανείς. Ήταν μια φουρτούνα, μια τρικυμία, μια περιπέτεια ολόκληρη. Ο Τόλης έχει περάσει από όλες τις χώρες, γιατί θα έλεγα υπήρους, αλλά μόνο στην Ευρώπη έχει πάει ο Τόλης, δεν έχει πάει πουθενά άλλο. Έχει ταξιδέψει δηλαδή ο Τόλης. Βέβαια, τι τώρα, δεν κατάλαβα. Σε όλα τα Βαλκάνια έχει πάει ο Τόλης, έχει πάει σε όλη τη δική. Σου έχω πει, τα έχω ξεχάσει, δεν τα μπορώ αυτά. Έχει πάει σε πολλά μέρη στην Ευρώπη ο Τόλης. Είναι. Διακοποδάνεια να φανταστώ. Τα ωραία τα διακοποδάνεια. Εντάξει τώρα, μωρέ, σιγά τώρα μας εκράζεται όλους. Ναι, πήραμε 1, 2, 5, 6, 17, 18 διακοποδάνεια εκεί πέρα. Εντάξει, σιγά το πράγμα. Θέλαμε να ζήσουμε, ρε. Στο όνομα του μπαμπά. Εντάξει, τότε ήμασταν μικροί ρε αγόρι μου, δεν μπορούσαμε να πάρουμε στο δικό μας το όνομα. Τι να κάνουμε ρε αγόρι μου. Ήταν πω, τι μου θύμιζε το διακοποδάνειο, πηγαίναμε 7-8 εβδομάδες πέρα Ιταλία, Ισπανία, Ιμπίθα.
Για πες μας το όλοι. Ποια είναι η πιο ερωτική χώρα που έχεις πάει? Αχ, η Ιουγκοσλαβία, αγόρι μου. Η ποια? Η Ιουγκοσλαβία, ποια άλλη? Αγόρι μου, εσύ έχεις μείνει πολύ πίσω. Μετά λες μη σε λέμε παλαιομοδίτη. Ωραία, τι. Αγόρι μου. Τι έχει η Ιουγκοσλαβία, δεν κατάλαβα. Η καλύτερη από όλες ήταν. Δεν υπάρχει. Ο Τόλης, αγόρι μου, έχει μείνει εκεί, δεν υπάρχει. Όλα ένα, Ιουγκοσλαβία, δεν κατάλαβα, άσχημο είναι. Ναι, αλλά πού ακριβώς έχεις πάει στη Ιουγκοσλαβία? Τώρα παντού είχα πάει, Σερβοκόσοβο, Μαυροβούνια, Σκόπια, όλα τα είχε γυρίσει ο Τόλης. Ρε. Κατεβαίναν αυτές κάτω, ανέβαινε ο Τόλης πάνω. Ρε. Αν ήταν από την μπάρα αυτές φέραν τα ποτά, ο Τόλης τα έδινε πίσω. Άδεια. Είπες κατεβαίνανε και ανέβαινες. Στην μπάρα, ρε αγόρι μου, στην μπάρα, εκεί πέρα που γινόταν όλα τα χορευτικά, τα ωραία, τα παιχνίδια, τα ερωτικά, ρε. Εκεί αυτές κατεβαίνανε πάνω για να ανέβει ο Τόλης. Άρα δηλαδή Τόλης έχεις περάσει ωραία στη ζωή σου. Όσον αφορά το ερωτικό κομμάτι. Όσο να έχει, κάτι έκανε και ο Τρολάκος. Πέρασε όμορφα, δεν μπορώ να πω, δεν είχα παράπονο. Λοιπόν, Τόλη, το κοινό σου, επειδή σε θεωρεί πάρα πολύ έμπειρο άνθρωπο στη ζωή γενικώς, ναι, λογικό, ψωνίσου λίγο. Έλα τώρα, σε παρακαλώ, εντάξει. Η αλήθεια να λέγεται, αγόρι μου, δεν κατάλαβα τι κακό είναι να λέμε την αλήθεια. Άμα είναι κάτι να πούμε για κακό για τον Τόλη που δεν ξέρω κάτι, αλλά ναι, εντάξει, να το πούμε. Όλα πρέπει να λέγονται, δεν κατάλαβα, κακό είναι. Άντε. Το κακό τώρα θα φανεί στην αρχή του βίντεο, τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Η σημερινή εποχή είναι μια εποχή που για πολλούς άντρες αλλά και για πολλές γυναίκες, γιατί θα μιλήσουμε και για τις γυναίκες, είναι αρκετά δύσκολο όσον αφορά τον ερωτικό τομέα, το φλερ. Όλοι παραπονιούνται ότι δεν υπάρχει αγάπη, δεν μπορούν να φλερτάρουν. Πες μας λίγο, ποιο είναι το πρόβλημα? Αφού ρε αγόρι μου είστε όλη μέρα σε αυτό ρε. Αντί να δείτε μόνο τον Τόλη και να γελάσετε λίγο το χιλάκι, να κάνετε κάνα like, να κάνετε κάνα share, κάνα subscribe. Τι να μου φεύγετε όλοι εκεί πέρα όλη τη μέρα, παίζετε, κάνετε, ράνετε, μιλάτε. Πηγείτε έξω ρε, πείτε καμιά κουβέντα ρε παιδιά, δεν κατάλαβα. Τι είναι αυτό ρε? Παλιωμοδίτσο, ακούν παλιωμοδίτσο τότε, δεν κατάλαβα. Έτσι, μιλήστε ρε, να έχει επαφή ρε, να υπάρχει τριβή, δια της τριβής παράγεται θερμότης. Να γίνει κάτι δηλαδή. Όταν είσαι με τον άλλο μόνο στα μηνύματα δεν κατάλαβα. Παίρνω βιντεοκλήση όμως. Τι να σε κάνει ρε βιντεοκλήση ρε, δεν κατάλαβα. Ρε Σιτόλη, ακούγεσαι σαν το θείο στο οικογενειακό τραπέζι. Πες κάτι πιο συγκεκριμένο. Τι βγείτε έξω, αφού τα παιδιά βγαίνουν έξω και παραπονιούνται ότι δεν υπάρχει αγάπη, δεν υπάρχει φλερ. Άσε την αγάπη. Δεν μπορούν να φλερτάρουν. 3 πράγματα που πρέπει να κάνετε. Λάθος, τι έπαθα ρε, πρέπει να έχει κάτι ουσιαστικά να ξέρεις. Λοιπόν, αρχικά πρέπει να είστε κουβαρντάδες, έτσι. Τώρα μιλάμε για τους άντρες. Ναι. Οκ, πάμε. Δεν πρέπει να το φοβάσαι, δεν πρέπει να έχουμε καβούρια στην τσέπη, δεν κατάλαβα. Τι είναι αυτά? Γιατί έχω μάθει κάποια πράγματα τα οποία δεν είναι καθόλου ωραία από τους νέους, έτσι. Πας στο πρώτο ραντεβουδάκι, παίρνεις ένα μπουκέτο λουλούδια, εμφανίζεσαι, ωραίος, μια χαρά. Πας στο άλλο ραντεβού, παίρνεις άλλο ένα μπουκέτο με ένα ακόμα δωράκι. Σκάς το τρίτο αυτό το ραντεβού με αμάξι. Αυτό είναι. Με τι? Με αμαξάκι. Εντάξει, δεν σου λέω και καμιά Rolls Royce, ωραίο έτσι. Ένα αυτοκινητάκι δώρο στο κορίτσι, ρε φίλε. Κάνε ένα δέα σου πες κάτι, δεν κατάλαβα. Τι είναι, πολύ σου είναι. Στο τέταρτο ραντεβουδάκι, εκεί παίρνεις και το δαχτυλίδι σου, παίρνεις και το σκουλαρίκι σου, παίρνεις και ένα μπριγιόν. Τι λες, στο τρίτο ραντεβού θα την πάρεις αμάξι? Ναι, σιγά ρε. Ρε, ξέρεις πόσα αμάξια έχει πάρει ο Τόλης ρε. Και τα χρωστάνε ακόμα άλλα, δεν πειράζει. Ξέρεις τι έχει κάνει ο Τόλης ρε αγόρι μου? Ξέρεις τα δώρα που έχει κάνει ο Τόλης αγόρι μου? Δεν ξέρω πόσα είναι, δεν τα θυμάμαι, αλλά εντάξει. Κάτι θα έχει πάρει και ο Τόλης, κάτι θα έχω κάνει κι εγώ. Τι νομίζεις? Ο Τόλης δεν έκανε. Πού είσαι? Πού είναι ο Τόλης, δεν κατάλαβα. Αναπευτικός καναπές, μια χαρά είναι ο Τόλης. Ωραία. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Δηλαδή, ο άντρας πριν φτάσουμε στο ραντεβού, πώς θα το διεκδικήσει το ραντεβού? Λοιπόν, για να μην είσαι ένας μπετάκιας και να είσαι ένα σωστό αρσενικό. Τι παθαίνω πάλι ρε, Κωστά, τι είναι αυτά ρε? Μήπως βγάλανε τα κορίτσια κάτι μέσα, δεν ξέρω, τι είναι, εγώ δεν μιλάω έτσι, δεν είναι αυτά τώρα σωστά, τέλος πάντων. Κοίταξε, υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Θα σου πω αυτό που κάνω εγώ. Επειδή δεν θυμάμαι τι κάνω εγώ, θα σου πω αυτά που θυμάμαι. Ο Τόλης ποτέ δεν την έπεσε, από όσο θυμάται. Πάντα ερχόντουσαν αυτές αυτά. Μυρίζανε το ωραίο, πώς να σου το πω ρε αγόρι, μυρίζανε τη δύναμη και την ασφάλεια στον Τόλη ρε αγόρι μου, το βλέπανε ρε. Ο Τόλης ξεχύλιζε χαρά, αγάπη ρε, και ασφάλεια και χιούμορ και έρωτα. Ξεχύλιζε ρε ο Τόλης από αυτά ρε και τα μυρίζανε έτσι και πέφτανε πάνω τους αρπακτικά. Δηλαδή, επειδή εσύ τα λες και λίγο τέλος πάντων, δεν μπορούμε να σε καταλάβουμε, θα προσπαθήσω εγώ να τα μεταφράσω αυτά που λες. Εσύ λες ουσιαστικά να έχεις υπερβολικά καλή διάθεση και να ξεχυλίζεις αγάπη, δηλαδή να είσαι τέρμα ευδιάθετος. Βέβαια. Δηλαδή, αυτό είναι το κλειδί. Ευδιάθετος και χαρούμενος, προκαλεί ασφάλεια στην κοπέλα απέναντί σου
και σιγουριά. Εννοείται. Έτσι κερδίζει το παιχνίδι, αγόρι μου. Δεν κερδίζει αλλιώς το παιχνίδι. Όσοι πάτε να το παίξετε έτσι με ρούχα και αυτά, δεν κοιτάνε αυτά οι γυναίκες, παιδιά. Παιδιά, οι γυναίκες κοιτάνε το πώς, τι εκπέμπει ο άνθρωπος, τι εκπέμπει ο άλλος άντρας απέναντί της. Αυτά κοιτάνε. Τώρα, ό,τι άλλο σας λένε είναι μαλακίες. Δεν οικείουν αυτά. Είναι ψέματα. Φάσκεις και αντιφάσκεις. Πριν από λίγο είπες να πάρουμε μπουκέτα και αυτοκίνητα και κόντρα και διαμάντια και Ναι, αλλά αυτό το πράγμα. δεν προσέχεις τον Τόλι. Με ρώτησες στο πρώτο ραντεβού. Εγώ σου μίλησα για ραντεβού, όχι πώς θα προσελκύσει η άλλη τον Τόλι για να τη βγάλει ο Τόλις ραντεβού. Έχει διαφορά. Τέλεια. Άρα αναλύσαμε το πώς πρέπει να την πέφτουν οι άντρες και τι πρέπει να κάνουν στο ραντεβού. Αυτό ήταν ότι τελείωσα. Αυτό. Το βίντεο δεν τελείωσε, αγόρι μου. Όχι, για το κομμάτι της εξέδεσης αυτό. Τα πήγα καλά, ήμουν εντάξει. Ναι, εντάξει, για χαρά. Κάνα παράπονο. Εμείς έχουμε πολλά. Το κοινό τώρα θα δούμε αν έχει κάποιο. Άμα έχει παράπονο, να κάνει κανένα like, να κάνει κανένα σχόλιο, κανένα follow για να ρωτήσει παραπάνω πράγματα. Εντάξει. Εδώ είναι ο Τόλης για να απαντήσει. Αυτά τα μαθαίνουμε, έτσι. Ο Τόλης είναι γρήγορος. Τα μαθαίνει. Ρε Τόλη, τώρα να σε πω κάτι. Αλήθεια τώρα. Άμα κάποιος δεν έχει λεφτά να παραμάσει. Εντάξει τώρα. Θα δανειστεί. Βέβαια. Αυτή είναι η τακτική. Άμα δεν δανειστείς, πώς θα πάρεις, ρε Κωστάκη. Τώρα ρωτάς τον Μίστερ Δάνειο αν θα δανειστεί ή αν θα προτείνει σε άλλους να δανειστούν. Εννοείται, ρε παιδιά. Τώρα, βέβαια, να αποφεύγετε τους Βούλγαρους. Δεν είναι καλή, δεν είναι σε αυτά, δεν λένε, αλλά εντάξει. Πάμε λίγο να δούμε τις αγαπημένες μας, τις γυναίκες. Βέβαια. Τα κορίτσια μας τα οποία έχουν παράπονο κι αυτά. Και με το δίκιο τους, έτσι. Βεβαίως. Πρέπει να αναλύσουμε και τα κορίτσια. Αρχικά, όταν ο άλλος δεν έχει τα στάνταρτ που έχετε, μακριά. Όταν ο άλλος δεν θα σας έρθει με το μπουκέτο, όταν δεν θα σας έρθει με τα σαρδά μου μέσα. Λοιπόν, κορίτσια, τα πράγματα είναι απλά. Όταν τα στάνταρτ είναι πιο low, που είπε και ο Κωστάκης που μου έμαθε πριν, από αυτό που θέλετε, δρόμο μακριά. Το παιδί είναι πλέμπα. Δεν κάθεσαι. Τι να κάτσεις. Άμα δεν σου έρθει άλλος με το λουλουδάκι του στην αρχή και σου έρθει με ένα γαριφαλάκι, τι να τον κάνεις. Άμα δεν σου έρθει στο δεύτερο ραντεβού με κάνα ωραίο ρούχο, με κάνα ωραίο κόσμημα, με κάνα ωραίο αμαξάκι στο τρίτο ραντεβού, τι να τον κάνεις, δεν κατάλαβα. Τι έχεις να κερδίσεις από αυτόν τον άνθρωπο? Τίποτα δεν έχεις. Γι' αυτό δρόμο και πάμε για κάτι άλλο. Λοιπόν, κορίτσια, όταν σας αρέσει κάποιος, δεν θέλω δισταγμούς και μαλακίες, αρκεί να αξίζει, έτσι. Έχετε πει, πάμε τώρα εδώ πέρα βούρ. Δεν θέλω να διστάσετε να κάνετε τίποτα. Εγώ αυτός θα ήθελα να μπαίνει πρώτος σήμερα. Δεν έχει τέτοια. Μπαίνεις κατευθείαν, ρε. Άμα το αρέσει, το άρεσε. Άμα δεν το άρεσε, καληνύχτα, ρε. Δεν έχει, χαιρετάς. Αλλά παίρνεις και εσύ πρωτοβουλία. Άμα δεις ότι ο άλλος είναι φλωρούμπα, μπαίνεις. Και άμα δεις ότι συνεχίζει και είναι φλωρούμπα, εκεί έφυγε. Άμα το αρέσει, φύγε. Άμα δεν σ' αρέσει, πάλι φύγε. Πιστεύεις ότι πρέπει να μπουν στο παιχνίδι και οι γυναίκες να φλερτάρουν? Βεβαίως, αγόρι μου, όπως γινόταν και στον Τόλι. Ο Τόλις, όπως είπα πριν, αγόρι μου, πολλές φορές δεν έβλεπε καν. Ερχόντουσαν πίσω την πλάτη του, κάνανε έτσι. Τόλι, Τόλι. Γυρνούσε στην πλάτη και έβλεπε εκεί τα ωραία, τα πλούσια, τα ελέη του Θεού, ρε. Έβλεπε εκεί πέρα την πανδεσία όλη αυτή, ρε. Και φωνάζαν αυτές. Ο Τόλις ήταν εκεί, κοιτούσε το. Ναι, ξεφεύγουμε πάλι. Άντε καλά. Ξεφεύγουμε. Λοιπόν, στο θέμα μας. Στο θέμα μας, αγόρι. Να σου ρωτήσω κάτι. Έτσι όμως τις καθιστάς λίγο εύκολες. Πώς να το Ο εξηγήσω. Τόλις. Καλό είναι να κάνουν φλερτ οι κοπέλες, δεν διαφωνώ. Αλλά μήπως πρέπει να το παίξουν και λίγο δύσκολες για να δουν αν αξίζει ο άλλος. Αυτά, αγόρι μου, αυτά είναι παρολυθικά πράγματα που λες τώρα. Τι να το παίξει δύσκολη, δεν το παίζουμε τίποτα, παιδιά. Είμαστε ο εαυτός μας. Πώς θα το κερδίσει τον άλλον, δεν είσαι πραγματικός. Ο Τόλις όταν συστηνόταν έλεγε Τόλις ο διαφημιστής. Ο Τόλις τόλισε, να ξέρεις, κοπελιά. Άμα θέλεις να αληθείς μαζί του. Αυτό ήταν. Μάλιστα. Άρα θεωρείς ότι το πρόβλημα τη σήμερον ημέρα στον ερωτικό τομέα είναι ότι δεν είμαστε οι αυτοί μας. Βεβαίως. Αυτό είναι το μοναδικό πρόβλημα. Και ο κύριο, έτσι υπάρχουν και άλλα, αλλά όπως κάθε γενιά έχει τα δικά της. Αλλά το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι αυτό, Κωστάκιο. Και πρέπει να το έχουν όλοι αυτή τη γενιά, γιατί από ό,τι βλέπω δεν πάνε καλά τα παιδιά. Δηλαδή παριστάνουν άλλους ανθρώπους. Ρε, τον εαυτό σου, ρε πουλα. Ο Τόλις τι έκαμνε τόσα χρόνια, ρε. Ο αυτός του. Μόνο. Έλεγε χρωστάω εδώ, εκεί. Δεν την ένοιαζε, ρε με τον Τόλι, ρε. Παρότι είχα τα κατρακύλες μου, είχα όλα αυτά. Εντάξει, άρεσε ο Τόλις. Για πες μας λοιπόν, Τόλι. Θέλω να μας πεις τώρα τους 3 ή 4 ή 2, δεν ξέρω πόσους είχες, μεγαλύτερους έρωτες μέχρι τώρα που τους θυμάσαι και σε έχουν συγκλονίσει. Κατάλαβες? Κοίτα τώρα, ο ένας
Και ο πιο δυνατός από όλους, ξέρεις, το ξέρουμε όλοι καλά ποιος είναι. Είναι ο Ανδρέας, έτσι, εντάξει. Μην γελιόμαστε, ο Ανδρέας ήταν αυτός που μας χάρισε αυτό το συναίσθημα όπως δεν μας το έχει χαρίσει κανένας. Τώρα άλλο ένα όνομα που μου σκάει έτσι, που με ρωτάνε σε αυτή την ερώτηση, Κωστάκη, ήταν η Ρουσλάνα. Το μοναδικό όνομα νομίζω που θυμάμαι. Κάτσε ρε, αυτή που κέρδισε την Eurovision. Δεν ξέρω τι έκανε, κάτι με έλεγε τραγουδούς αυτή, πήγαινε σε show, έκανε τέτοια. Αλλά ήταν μεγάλο ταλέντο το κορίτσι, αν με πιάνεις. Σώπα ρε μαλάκα Τόλι, σώπα ρε Τόλι. Εντάξει, Και κοίταξε. τέτοιες κατακτήσεις με διασημότητες. Κατακτήσεις δεν είναι αυτά, αγόρι μου. Τι, δεν είμαι Οθωμανική Αυτοκρατορία, πήγαμε Κωνσταντινούπολη, δεν είναι έτσι. Δεν είναι κατακτήσεις αυτά τα πράγματα. Αυτά είναι έρωτες. Λοιπόν, Τόλι, θέλουμε και μια τελευταία συμβουλή για να κλείσουμε αυτό το επιμορφωτικό βίντεο, θα έλεγα εγώ, πάνω στον έρωτα. Μια έτσι τελευταία συμβουλή, κατάλαβες. Λοιπόν, παιδιά, Τόλι, άντε ρε εσύ, τόση ώρα περιμένω. Τι γίνεται ρε. κάτσε ρε, κάτσε, Τι κάνεις στο σπίτι μου, ρε? ρε, περίμενε ρε Κωστάκη, αγόρι μου, κάτσε. Όπα, όπα. Όταν τα τραβάμε τα πάντα δεν κάνει, αγόρι μου, είπαμε. Έλα αγάπη, Όπα, όπα, ρε, εσύ αυτή έχει πει, ρε. το τόλις ρε, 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 να μας βάλεις μου. σταμάτα ρε, έρχεται το τόλις. Μας το αγάπη κλείσει το μου, μαγαζί, ρε. περίμενε, ρε. Έλα ρε Κωστάκη, φύγε, φτάνει με το βίντεο, τη συμβουλή δώσαμε, φτάνει, άντε.